Παναγιώτος που το δαιμόνισες. Άμα σκεφτείς πόσο ανάγκη τον έχουμε. Γιατί η παλινόρθωση των λησμονημένων Αγίων δεν θα γίνει ποτέ χωρίς τη φιλοσοφική λίθο. Όπως με διαβεβαίωσε ένας σοφός Άγιος μέσα εξκοντήρας. Τώρα δεν σας εννοώ. Και ούτε υπάρχει ανάγκη. Και δεν είναι εδώ η μητέρα σου που μπορεί να σου προσφέρει κάθε βοήθεια. Δεν βρήκε ποτέ του ένα φίλο, ένα σύντροφο που να μπορεί να αισθανθεί μαζί του τι θα πει η χαρά της ζωής. Ο παροξισμός πέρασε ανώδυνα. Το ήξερα εγώ. Κοίταξε Όσβαλντ έξω, τι όμορφη μέρα που έχω. Άτεκνος, καλύτερα άτεκνος. Απόρρισα και βασάνισα συχνά το νου μου και λεπτολόγησα σε μέγα αγώνα αν θα έπρεπε μια γυναίκα να ερευνά. Καμιά φορά περνάει και από τη δική μας τη ζωή μια μούσα. Δεν έχω τίποτα συγκλονιστικό να σου διηγηθώ. Καμιά συναρπαστική ιστορία. Κι όμως υπάρχω. Μη με σβήσεις. Όταν με κοιτάς υπάρχω. Όταν με κοιτάς είμαι σημαντική. Κι εγώ θέλω να είμαι σημαντική. Και εσύ ξέρεις πώς είναι να νιώθεις ασήμαντη. Αν είναι φίλος, να χαρεί. Αν είναι εχθρός, να σκάσει. Η μάνα μου ήταν μία από τα στρίγκλας της εποχής της. Ρε μάνα, πας καλά? Μια χαρά κοιμάμαι. Αγόρι μου. Άρε μάνα. Να σου βάλω ζάχαρη? Θα βάλω εγώ. Δεν έχεις αλλάξει και πολλά. Δεν υπήρχε λόγος, αγόρι μου. Ναι, ποιος είναι? Α, Νάντια μου, εσύ. Γιατί ακούγεσαι στενοχωρεμένη? Τι? Δεν μπορεί να το έκανε αυτό ο Ρέστης μου.